Σουτ βρε! Σουτ! Σιγά! Βρήκε και κουάξ. Πες το κι εσύ. Βρήκε και δεν θα το καταλάβει. Πώς το έλεγε με κυρίτσα, βρήκε και. Βρήκε και Ναι. Ναι, ξέρω. Α, ναι. Make a pose, three of you. Κάτσε. Κάτσε. Να γελάς. Τσίτσι. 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 Από το πάπα. Παπα. Καλά. Τι θα φωνάζεις εσύ? Τι φωνάζεις εσύ? Περνάμε δίπλα του, προσπερνάμε. Όσο του είπα, έτσι τόσο. Μέχρι που φτάσαμε στο σπίτι έφτασε. Δεν σου φέρω νεράκι. Τι τρέχει? Όχι, τους μάθησε από τον